παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ διαφορετικό βίντεο. Ό,τι βλέπεις θα πονάς. Είναι part 1, θα κάνω και part 2, αλλά είναι το πρώτο μου βίντεο, σας παρακαλώ, για να με υποστηρίξετε, κάντε μια εγγραφή και για ένα like. Ωραία, τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Παρακαλώ, πονάει αυτό πάρα πολύ. Εδώ πέρα δεν κατάλαβα κάτι. Γιατί είναι αυτό? Έλα. Όποιος πόνεσε να κάνει like. Τι είναι αυτό ρε, σπονδυλική στήληση. Να έχετε καταλάβει, αυτό είναι το κεφάλι, αυτή είναι μια βίδα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Βοήθεια. Οκ, παιδιά. Όποιος πόνεσε να κάνει like και ένα comment, σας παρακαλώ πολύ. Είναι το πρώτο μου βίντεο. Εγώ έχω πονέσει μέχρι τώρα πάρα πολύ, έχω πεθάνει. Τι είναι αυτό, το σπονδυλική του στήλη έχει γυρίσει. Τι είναι αυτό? Να καταλάβει. Τι είναι αυτό? Όχι, τι? Δεν ζεις με αυτό. Όχι. Το χέρι. Όλο αυτό είναι βίδες, θα μου πεις. Παιδιά, συγγνώμη αν ακούγουμε έτσι, γιατί είμαι λίγο άρρωστος τελευταία. Nails. Τι είναι αυτό? Οκ. Τώρα έλα. Τι είναι αυτή η βίδα, τι είναι αυτό? Μεγάλο τρυπάνι. Έλα τώρα. Λοιπόν, εγώ πόσα πάρα πολύ. Όποιος θέλει, άμα είναι να κάνει εγγραφή, σας παρακαλώ. Είναι το πρώτο βίντεο και αντίο.